Γεια σου Άγγελε. Γεια σου Άλεξ. Τι θα κάνουμε σήμερα? Θα πέσουμε άλλες 500 φορές. Πάμε στο part δεύτερο. Πάμε στο part 2 του χτίζοντας τον ουρανό. Καλό για τίτλο, ξέρεις. Δεν ξέρω. Αυτό θα βάλω, ξέρεις. Χτίζοντας το σπίτι στον ουρανό. Και όλα αυτά. Τέλεια, έρχεσαι Πού? πάνω. Άρχισε εκεί πάνω. Τώρα έφτασα, αλλά δεν έχω στο Umbridge. Εγώ έχω 5 στάκα, αλλά πώς θα το κλείσουμε? Πώς θα το κλείσουμε? Ναι. Όπως κλείνουμε ένα σπίτι. Α! Τι? Τώρα λίγο να πέσω. Τι κάνεις? Πάρε τα φέδερ. Τι να πάρω? Τα φέδερ να πετάξεις. Α, δεν το βαστάω. Λοιπόν, έλα, πέτα μου κάτι. Σταματά. Λοιπόν, φτάνει. Να σοβαρευτούμε λίγο. Άγι. Πέταξα το σπαθί μου. Δεν ξέρω γιατί. Μη με χτυπήσεις, είμαι ένα χι. Ποια μαλάκα. Λοιπόν, έχεις καθόλου Stonebridge ή όχι? Να έρθω πάνω, θα μου δώσεις ή όχι? Θα σου δω. Μισό, θέλω να φτιάξω άλλο ένα μπάνερ. Γιατί? Θέλω να ξεφορτωθώ ένα χρώμα. Τι χρώμα? Κόκκινο. Καντού έχει κόκκινο. Τι? Καντού έχει κόκκινο. Να ξεφορτωθώ θέλω, όχι να πάρω. Μαλάκα, ο Σάκος, κόβες, κοίτα μαλάκα, κοίτα τι έκανε. Στην πούτσα μου ρε μαλάκα. Κοίτα μαλάκα, κοίτα. Κοίτα μαλάκα τι κάνει. Κοίτα μαλάκα τι κάνει. Δεν μπορεί να ψάρεις το πούτσα μαλάκα. Μπράβο. Ο Ζέλ, δεν μπορεί να βάλει το μπράβο. Έρχεσαι. Ναι. Πες του. Κάνε το play. Τι διάλογο, ξέχασα πως πάει. Τι. Πώς. Θα πάρω και άλλα χρώματα και θα κάνω τα ίδια μπάνες. Αλλά όχι τώρα. Λοιπόν, τώρα θα μου δώσεις τα item. Ένα level. Αφού έρθω πάνω. Να σου πω, να φτιάξουμε ένα TNT Lancer για να πάμε πιο γρήγορα. TNT. Lancer. Τι λες ρε? Άντε ανέβαινε. Οφου. Ανεβαίνεις. Ναι. What the? Τα έχω πάρει όλα. Σοβαρά όλα μου ήρθανε. Είσαι που είσαι εκεί πέρα και μου πέταξε τα πράγματα, δεν μου πέταξε και κανένα στάκι στο Umbridge. Γιατί δεν μιλά? Μιλάω, δεν μ' ακούς. Κάνεις βίντεο ρε. Εγώ δεν μιλάω. Έπεσε κάτω. Φέρε και μερικά στον Brick τώρα που θα φέρει. Δεν έχω εγώ. Εγώ ένα στάκ μου έχει απ' Δεν έχουμε άλλα. Σου είχα πει. Όχι! Creeper, είναι στα πράγματά σου. Εντάξει, όλα κομπλέ. Λοιπόν, πάω να πάρω τα cobblestone. Σάκο.
Πήγαινε μάζεψε κόμπ. Ήλιος μαλάκα. Ακούς. Έχω 2 stack. Και από εδώ δεν έχουμε τίποτα. Θα να μαζέψω λίγο stone. Έρχομαι! Θα μου φέρεις το stone brick. Να μαζέψω stone. Ναι! Εγώ προσωπικά έφτιαξα. Πήρα stone bricks και έφτιαξα, οπότε πρέπει να πάω κι εγώ για κόμμα. Ή θα φέρεις εσύ? Θα φέρεις εσύ να πάω να πάρω εγώ για μένα? Έλα κι εσύ. Κάτσε ένα αξίνα έχω, οπότε έρχομαι. Πού είσαι? Full κάτω είσαι? Ναι. Κάνω και mine μήπως αυτό κάτι. Θα πάω. Πού είσαι γαμό? Αντί να τα φτιάχνουμε για το μόνο. Γιατί να τα φτιάχνουμε μόνοι μας αφού μπορούμε να κάνουμε survival? Κοίτα πίσω. Όχι ρε άμα το χάσαμε. Ναι, κοίταζα τέτοιο. Ευχαριστώ και για άλλο ένα βέλος που μου έδωσες. Ο Κώστας φταίει, ο Θός φταίει. Χωρίς πλάκα τώρα, εντάξει δεν σε ξαναπαρά. Απλώς ο Κώστας ήθελε. Χωρίς πλάκα δεν έχω iron. Θα το πάρεις για μένα? Θα το πάρεις για μένα τότε το? Όχι. Γιατί? Γιατί ρε? Άμα δεν μπορώ να τρέξω. Εντάξει, Άγγελε, εντάξει. Καμπερός. Μαλάκα, ναι. Όχι ρε, να πάρω εδώ. Δεν έχεις αέρα. Τα έχω πάνω. Τα ξέχασα. Πολύ γυφτιά. Δεν μ' αρέσει. Συναντάω μου να έχεις πάθει. Σου δείξω μετά το τσες μου, θα σου πω. Θα γελάς μια ζωή. Γιατί άφησες το μικρούλι να έρθει μόνο του. Άμα το βλέπαμε, άμα το ληστεύαμε, θα μπορούσε να ούλανα. Ναι, σκάστε. Ένα σκαμιώτησε. Ποιο είναι το καλό σκηνό αυτό? Τι είναι αυτό? Λιζό. Το ένα. Το ένα. Το μέτρα ήταν Αυτό δεν είναι. Μαλάκα. Έτσι και το βρει. Ποιο? Θα τίποτα. μόνο για αυτό θα αξιοποιήσεις. Άντε ρε το σπόρο, αυτής πρόσθετα. Λες μου, δεν το είπε. Τι είσαι. Σπύρο. Πες σου ποιο είναι το καλό σκηνό. Το είπε ο Σπύρος. Τι είπες πες. Ότι το τέτοιο είναι καλύτερο. Τι? Ακούς βρήκα diamond. Άστο, δικό μου είναι. Τα αρέσει το δικό μου, απλώς Δεν είναι το καλύτερο. Πού το βρήκες βασικά? Σάμου. Εγώ. Ναι, πού το βρήκες? Εδώ. Πού εκεί που έσκαβες? Ναι. Α, εντάξει. Ούψ. Καρφώθηκα. Άντε ρε πλάρε. Βρήκα κι εγώ γι' αυτό. Πόσα? Δεν ξέρω, τώρα πήρα την αξίνα. Πήγα πάνω να πάρω την αξίνα. Πάνω θα πάρω. Όχι. Αυτό
Το τόνισε καλά έκανε. Τώρα μιλάει. Δεν κάνω να έχουμε βαριέμαι. Τώρα πήρες achievement για τον Ντάμα. Καλύτερα το δικό του. Να, εντάξει, σε βοήθησε. Ωραία, thanks. Πόσο? 6 diamond. Και εγώ 8. Τον Αλέξανδρο, ναι. Ποτέ δεν θα πάρεις περισσότερα diamonds από μένα. Τι δεν θα πάρω? Ποτέ περισσότερα diamonds από μένα. Ναι, πήρα, αυτό είναι το θέμα. Άρα τουλάχιστον. Άρα τώρα πρέπει να πάω στο Nether για να πάρω το επόμενο achievement. Σκέφτηκα όνομα για να το τέτοιο. Για το... Μα εγώ θα πήγαινα να έχουμε ένα αίμα. Για το... πες. Έλα, για το βίντεο. Τι να κάνω? Σκέφτηκα για το βίντεο όνομα. Δεν κατάλαβα. Επειδή δεν σε ακούω καλά. Βρήκα Ναι, όνομα ναι. για το βίντεο. Για πες τα. Για ρίχτω. Να, κοίτα. Μα κοίτα στο τεράκι. Έχουμε πέτρα για το Εγώ χώρο. θέλω να μου ορμήξω και μετά να μπείτε εσείς. Καλά, Τι άστρα. κάνει, τι είστε χαζοί. Θα σου κάνω βίντεο. Θα σου κάνω βίντεο. Όλοι το πιστεύω. Α! Τι? Πήγαινε από εδώ. Πάμε για mine ή για πέτρα. Α, είναι και ο... Φοβάμαι. Πάμε για πέτρα. Απλώς έτυχε τώρα που βρήκαμε τα diamond. Ναι, εγώ σου λέω να το ονομάσεις έτσι. Πάμε για mine ή για πέτρα. Είναι τρεις. Είναι ακόμα λίγο πολύ μεγάλη. Η μάνα σου είναι μεγάλη μαλακή. Αυτός δεν ξέρει από Minecraft μόνο μαλάκα. Όχι εσύ ρε. Ένας φίλος μου λέει ότι το 1-9 είναι βλακεία. Πιο μεγάλη βλακιά στο Minecraft. Μαλάκα, δεν ξέρεις Minecraft, γι' αυτό το λες. Πάρ' το χαμπάρι. Εδώ που μου το πες εσύ το συνειδητοποίησα. Τέλος πάντων, Ο Πέτρος. τι έκανα. Λοιπόν, πάμε πάνω. Πόση πέτρα έχει. 1,5 στάκ, κάτσε να πάρω άλλο. Ω, θέλουμε πολύ ρε. Καλά, οκ. Πώς, τσό. Τώρα χωρίς πλάκα, πάμε για mine ή για πέτρα. Εγώ γι' αυτό βρήκα τίτλο ρε. Ναι, έτσι θα το ονομάσω. Μου έσπασε το stone και σκάβω με iron. Ωραία, μάλλον. Βάλω σήμερα έβαλα το ένα. Θα βοηθήσει. Καθιστρινά. Τι πώς. Και τώρα αυτό είναι το part 2 από το βίντεο 3, νομίζω ή 4. 4. Το προμτσάκι απάντα. Συμπέσει χώμα του. Δεν είναι πολύ καλό. Τι να σου κάνω Και άλλο redstone. Είμαστε πάντα... Άμα μου το πάταγες, είναι 5 ευρώ. Εγώ μαζεύω και κάρπους. Μόνο να το πάταγες περίπου. Σοβαρά. Να σου πω, γιατί δεν μου δίνεις εμένα τα redstone που έχεις να τα κάνω συλλογή. Όχι. Αφού τις έδωσες, εγώ τα έχω όλα, οπότε τι νόημα έχει. Πόση πέτρα έχεις? Να δω. Ωραίο και yes, Φλόρε. Τι, yes. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5. Έχω 5 στάκ.
2,5 στάκ έχω. Με έτσι κοινωνία. Έχω τα διπλάσια από σένα. Και πώς νιώθεις? Πες όλο. Είναι... Αν έβαζες 20 ευρώ σε ένα παιχνίδι, έβαλε και δίνεις το Μερόλι, Shop Blazers Ναι. και του έχω το Βρήκα κι άλλα ντάμ. Ναι, το θέμα παίζω. Ακούς. Το έκανα το κίτρινο, ναι. Βρήκα κι άλλα ντάμ. Εντάξει. Έσκαβα iron. Δεν θα βρω ποτέ. Και αυτά που βρήκα από τύχη τα βρήκα. Καλώς είσαι. Έχει μάγισσα κάπου εδώ. Νομίζω ξέρω πώς. Είναι εκεί το λαμπέν. Κάνω το πόσο. Κάνεις record. Κοίτα, let's play. Τι έχει κι άλλο? Έλα καπάνω. Το σκότωσα, βλάκα. πάλι γύρω Εκείνο μου πάντα με υποστηρίζει. Πάω πάνω ρε. Αγγέλε, πάω πάνω γιατί θα τους αφήσω. Πώς το κάναμε? Let's play θα κάνω εγώ. Κι εγώ. Περίμενε εδώ. Μα έλα, αυτό κάτσε να βλέπεις τα play μου τώρα, ντροπή. Έχω μένει με μισό χάρτη. Πότε πρόλαβα και έσκαψα τόσο πολύ. Έλα, πάμε να το ψήσουμε τώρα. Έτσι. Βρήκες καθόλου κάρβουνο. Τι να βρήκα? Καθόλου Βρήκα, αλλά κάρβουνο. δεν πήρα. Γιατί? Ξεχάστε. Πάρε έτσι, μάζεψε κανένα 2 στάκ. Α, βρήκα. Μην έχει τέρατα μόνο. Δεν θα πάρω πολύ γιατί μου θα μου σπάσει η αξίνα. Και εμένα θα μου σπάσει. Μου σπάσει ήδη. Εμένα είναι Diamond Efficiency 3. Ένα σκότω, μεσημέρι εγώ πέφτουν εδώ και το φυταρίες. Ο Άλεξ μου το έκανε. Ναι, όταν ήρθε έτρωγα. Όποιος ήρθε, κάποιος άλλος το έπασε μετά από τα πάντα. Δηλαδή από αυτό το μάθεις. Όχι. Τώρα σε εδώ. Σκότωσα μερικές κότες, ρε. Γιατί? Για να πάρω φαγητό. Άμα ήταν, γιατί δεν ζητάγες από μένα. Έλα να κοιμηθούμε. Θα κάνω αυτό. Μυστικός κώδικας, ποτέ δεν θα καταλάβεις τι λέω. Τι κάνεις εδώ? Τι κάνεις? Γάμο την πουτάνα μου, θα το χρησιμοποιήσουν κι άλλοι το Anvil. Αλλά κάνει γάμο. Άντε γάμισου. Enderman. Τι πράγμα έχει έρθει εμείς εδώ, δεν έχετε έρθει. Τι έγινε ρε πλάκα. Χακέρι είπε. Μαλάκα ναι, αυτός που τον είπε. Να το. Φώτα. Γιατί το κοιτάς στα μάτια. Εγώ. Ποιος εγώ? Το δεν κάνω τίποτα τέτοιο. Που στο μπούτσο πήγε. Έχω μια ανταπόκριση σε ένα βένα. Όχι, ούτε ένα.
Να του λες τέτοια πράγματα, πώς νιώθεις τώρα? Λοιπόν, Άγγελε, Τι ήρθε με την μπάλα κιόλας. κόμπλιστο. Πήρες τίποτα? Όχι. Γιατί δεν αφήνεις σπίτι του απλώς και έτσι μια κλαστάρι. Γιατί για να λες ότι είσαι καλά να του πάει για μπάλα, Ναι, αλλά όταν φεύγει να την αφήνει κάπου κοντά στο σπίτι. Να μην το Ναι, όταν έρθεις όμως μετά... με εκεί να πηγαίνει να την παίρνει. Άντε και γεια σου. Αν σου πολυκατοικία λες. Αυτό είναι όλο Αλλάζει χρώμα. Λάκρας κάνω. Μόνο είναι στο γελάκι. Το play το χάσες μαλάκα το play. Κρίμα. Ήταν καλό. Δεν πάει σε aeroplay. Για τα aeroplay. Aeroplay. Μ' αρέσει γιατί είχα στρίξει. Σταμάτα! Αυτό βασικό ωραία άχρηστε. Δεν έχω να ακούσω τα καλύτερα και δεν παίζω στην κοινά τη συνεχίσω, απλώς παίζω τώρα με Κάνεις. Δεν μπορείς να φτιάξεις ένα δικό σου armor stand. Αυτό εδώ τι κάνει το armor stand. Τι? Τι κάνει το armor stand. Τι είπες, δεν σ' άκουσα. Τι κάνει αυτό το armor stand. Δεν θυμάμαι. Βάζει την πανοπλία. Κράτα την πανοπλία. Δηλαδή τι δίνει durability. Όχι, απλά κρατάει την πανοπλία. Σιγά. Να βάζεις τοποθετείς την πανοπλία σου. Εντάξει, το κατάλαβα. Αλλάξει μας έχεις την ίδια σου. Αλλά τι γίνεται. Μαλάκα βλέπεις εσύ αλγίδα. Από μέσα το φιγάρι ο Ντάρος. Εσύ, Εγώ 4-4 από τι εγώ. Φίντιν, εγώ έχω 5-0. Δεν με Το νοιάζει. μπράβο. Τι με έβγαλε ρε. Δεν θέλω. Εγώ 4-4. Μόνο Ντάρι. Το ξέρω. Εγώ δεν είμαι βλάκα. Όχι, θα το κλέψω. Σπύρο, χτύπα το. Ρε φίλε, τι λέει να κάνω, τι θα κάνω. Το ψέμα! Το ψέμα! Το ψέμα! Σκάσεις. Εγώ. Όχι εσύ ρε. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε. Για Πότε μένα, να λέει. τελειώσουμε. Περίμενε, ταΐζω λίγο τα ζώα. Να μην στην βουλγάρια, φίλε, και μετά μ' άφησε να ψοφήσω κιόλας. Τον παπλό. Λες να με πει. Δεν μπορεί. Μη ρε μαλάκα, μη γάμω την ούλτη της. Στο τέλος, έτσι να ρωτήσω. Θα μου δώσει stone. Περίμενε να φτιάχνω stone bricks. Δεν πλέεις εδώ να προωθήσουμε. Stone bricks, Εντάξει. Μου έχει κλέψει τα πάντα ο Σπύρος.
Έλα εδώ. Δεν σου κάνω πλάνη, έκλειψε όλα. Περάσω, Άλεξ. Τι θα κάνουμε, Για να το δω. είναι εδώ. Θα τα δω μισό, θα τα δω μετά. Εκεί κάνας. Εσύ τα κάνεις αυτά. Δεν. Είναι γρήγορο, ρε μαλάκα. Έχεις κλειψόνο. Το νεράκι πήγε να Λοιπόν, λοιπόν, έρχομαι Πού πας? να φτιάξουμε το... Α, αυτό εννοούσες. Μμμ, Πόσα λεπτά τραβάς? αρκετά. Για δες. Κάνουμε αυτό και κλείνω. Εσύ η δικιά σου δηλαδή τι μπορεί να κάνει κόμπο. Και θα με ρίξεις κι άλλη μια φορά. Θα στην κάνω τη χάρη. Εντάξει. Άγγελε. Ναι. Να μην ξεχάσουμε ποιον έκανες βίντεο, που γράφουνε. Δεν έχεις κάνει άλλη. Σταμάτα! Εσύ δεν είπες. Μαλάκα. Το δεις. Σκότωσε. Έλα. Εσύ δεν το είπες. Στο τέλος. Άμα τα καταφέρει, πες στον φίλο σου. Χωρίς πλάκα. Σταμάτα να το κάνεις. Εσύ μου το είπες. Δεν σου είπα τώρα. Και εγώ που θες να το ξέρω, μου πες θα σου κάνω τη χάρη να με σκοτώσεις. Σου είπα τώρα. Και εγώ που θες να το ξέρω. Φτιάχνε. Τίποτα. Για το... Γιαό. Τσούσι. Κατά λάθος το έκανα. Έχω ξεχάσει ότι τραβάμε τόση ώρα βίντεο. Ποιος, εσύ? Sorry για το background που έχει από τον άλλον το βλάκα. Αλλά είναι σε ίντερνετ καφέ, άρα καταλάβατε. Ψεύτη. Τι σου βάλισε. Ούτε από εκεί δύο κουβάλες, αμεσόη το λέω. Όχι μόνο αυτός. Το 8-2 και το 15-1. Ναι, και τα assist κοιτάμε όμως. Γιατί μου κλέψει όλα τα kill. Πάμε άλλο ένα. Άμα είναι να μου κλέβει τα kill για να έχει σκορ, δεν είναι φίλε μου. Έλα, έλα. Θέλω στο Όμπρι. Στείλα πάμε άλλη μία. Ξέρεις το είχα υποθέσει. Έχω σκοτεί πολύ. Πω ευχαριστώ. Κοντέ, στείλα πάμε άλλη. Εγώ να στείλω. Όχι. Δεν έχω πολύ. Τέλος. Γιατί θα μου δώσεις 4 επειδή δεν έχεις πολύ. Σου δώσα άλλο μισό. Θα πατήσεις άμα το κόλλο σου. Πάτησα, Κάνε φέρω. πάτησα. Βγες μία από το σερβερ. Γιατί? Για να κοιμηθώ. Όχι. Αφού έρχομαι τώρα κάτω. Δεν έχεις φορές κουβαλήσει, Ναι. Ναι, λέει. Βασικά βαριέσαι να έρθεις πάνω, Γιατί? Για να κλείσουμε. Περίμενα. Έλα μία να κλείσουμε με το αγαπημένο σου. Πάρτι jumping fire.
1 minute. Τι? 1 minute, my friend. Και φέρε και σάντουιτς. Δεν είμαι Αλέξανδρος εγώ. Εγώ φέρνω ρε. Και δεν έχω δόξα. Όχι, μην το κλείσουμε ακόμη. Να το τελειώσουμε αυτό εκεί το πράγμα και μετά να κλείσουμε. Μερικά μπλοκ έμειναν. Καλά Ναι. έλα. Ωραία έλα. Σε ποιο μπλοκ είναι τώρα? Α, έχω άλλα 100 μπλοκ να ανέβω. Ωραία, 6, 9, 12. Για 14 μπλοκ. Δεν θα κλείσουμε. Ναι, κλείς το λίγο. Ξέρεις. Άντε ρε μαλάκα, τι κάνεις? Έρχομαι ρε. Μελούσια. Δεν θα πεθαίνει. Μπορεί να πέσει καμίσες άμα κατεβαίνει. Το ξέρω. Θα ρίξω σένα τότε. Έλα. Όχι ρε Φλόρ, δεν θα πάρω. Θα το παρέσω. Μην με απειλείς έτσι. Ναι, ξέρω. Έχεις φάει ένα βέλος στο σβέρκο. Γεια σου. Όφου μαλάκα. Όφου, έλα εδώ. Γεια σου. Μιας και που είμαστε προ, ας επιτεθούμε. Μαλάκα. Ναι, μη στάσει κανένα creeper. Και σε σένα. Έχεις bow. Όχι. Το βλέπω τι έχουμε. Όχι! Μη! Μη από εκεί, μη από εκεί. Όχι! Και τώρα πώς θα το κλείσουμε? Τώρα πώς θα το κλείσουμε? Ναι, αφού έπεσε χάρτη. Θα έρθω πάνω. Για να ξαναπέσω κάτω. Θα σου πω περίμενε. Γιατί πήγες στο πίσω? Γιατί δεν πήγες στο κέντρο? Έλα. Σαν μιλά. Πάτε ένα τέσσερα, φίλε μου. Τι είπες? Ούτε εγώ δεν σε ρίχνω, πέφτεις μόνος. Δεν κοίταζα. Άνετα έπαιξα. Βασικά δεν έχεις εσύ κάτω να κάνουμε ένα PvP να τελειώνει. Ένα λεπτό. Το τσάρω λίγο το μέρος να μην μας εμφανιστούν πάλι τα mobs. Όταν εντάξει παιδάκι, αλλά είναι μια συμβουλή. Είναι πρόβλημα. Άστο, θα μας ξαναβγαίνουνε γιατί μου τελείωσαν τα torch. Λοιπόν, έρχομαι πάνω να τελειώσουμε. Aya! Θα κάνουμε και part 3, Ποιος δεν είναι? Ναι. Έχει dinosaur, έχει ένα iron sword. Το fair play είναι αυτό. Τι λέει? Α, δεν θα πει. Ωραίος, ρε, πέτα τα όλα. Πέτα τα. Άλλο δεν έχει? Όχι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, Άγγελε. Ε? Bye.